Γεια σας φίλοι μου ψαράδες και λάτρεις της θάλασσας. Είμαι ο δικός σας ψαράς blogger και σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στο τι μας επιφυλάσσει ο καιρός και η θάλασσα στην αγαπημένη μας Κύπρο την 5η, 21 Νοεμβρίου 2025. Ετοιμαστείτε για ένα συναρπαστικό βίντεο, γιατί η ημέρα αυτή κρύβει εκπλήξεις που μπορούν να μετατρέψουν το ψάρεμά μας σε μια αξέχαστη εμπειρία. Θα δούμε πώς οι καιρικές συνθήκες, η θερμοκρασία του νερού, ακόμα και η φάση της σελήνης θα επηρεάσουν τη δραστηριότητα των ψαριών και πώς μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε στο έπακρο. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί έχω μερικές μικρές χάρες και για εσάς. Πάμε τώρα να δούμε ποια είδη ψαριών θα μας απασχολήσουν και ποιες τακτικές θα ακολουθήσουμε. Τσιπούρα, Sea Bream. Φίλοι μου, η τσιπούρα είναι ένα από τα πιο δημοφιλή θηράματα της εποχής. Καθώς το νερό αρχίζει να κρυώνει, οι τσιπούρες κινούνται πιο κοντά στις ακτές, αναζητώντας τροφή. Θα τις βρούμε σε βραχώδεις περιοχές, κοντά σε λιμάνια και σε αμμώδεις βυθούς με φύκια, σε βάθη από 3 έως 7 μέτρα. Για δόλωμα, προτείνω τον κλασικό φρέσκο αμερικανικό, τον ακροβάτη ή το σκουλίκι του κολοσσού. Χρησιμοποιήστε συρτή με ελαφρύ παράμαλο και ένα αγκίστρι νούμερο 1 ή 2. Ηρεμία και υπομονή είναι το κλειδί. Λαβράκι, Sea Bass. Το λαβράκι είναι ένας κυνηγός που αγαπά τα ρηχά νερά το φθινόπωρο. Ψάξτε το στις εκβολές ποταμών, σε λιμάνια, κοντά σε βράχια και σε περιοχές με θαλάσσια βλάστηση. Η καλύτερη ώρα είναι νωρίς το πρωί ή αργά το απόγευμα, ειδικά με ελαφριά συννεφιά. Για το λαβράκι, ο τεχνητός δόλος τύπου minnow ή τα σιλικονούχα ψαράκια είναι εξαιρετικές επιλογές. Αν προτιμάτε το ζωντανό δόλωμα, ένα μικρό κεφαλόπουλο ή γαρίδα θα κάνει τη δουλειά. Μην ξεχνάτε να αλλάζετε συχνά σημεία αν δεν έχετε τσιμπιά. Καλαμάρι, squid. Ο Νοέμβριος είναι μια εξαιρετική εποχή για καλαμάρια στην Κύπρο, ειδικά τις βραδινές ώρες, με την αύξηση του σκότους. Τα καλαμάρια πλησιάζουν τις ακτές για να τραφούν. Θα τα αναζητήσουμε σε φωτισμένα σημεία, όπως λιμάνια, προβλήτες και κοντά σε βραχώδεις ακτές. Χρησιμοποιήστε καλαμαριέρες με έντονα χρώματα, ειδικά αυτές που φωσφορίζουν. Η τεχνική του egging είναι η πιο αποτελεσματική, με μικρά τινάγματα της καλαμαριέρας για να προσομοιάσει ένα κινούμενο θύραμα. Κυπρίνος, καρπ γλυκό νερό. Για τους φίλους του γλυκού νερού, ο Κυπρίνος παραμένει ενεργός στα φράγματα της Κύπρου. Θα τον βρούμε σε πιο βαθιά σημεία, κοντά σε βυθισμένα εμπόδια ή παρόχθια βλάστηση. Η μπούκα, καλαμπόκι, το ψωμί και τα ειδικά μπόιλις είναι τα πιο αποτελεσματικά δολώματα. Χρησιμοποιήστε φελό ή φίντερ και προσπαθήστε να δημιουργήσετε ένα ταΐστρο με λίγο δόλωμα για να προσελκύσετε τα ψάρια στην περιοχή σας. Τώρα, ας ρίξουμε μια ματιά στις συνθήκες που θα επηρεάσουν το ψάρεμά μας αυτή την Παρασκευή, 21 Νοεμβρίου 2025. Ο καιρός. Σύμφωνα με τις προβλέψεις, η ημέρα θα είναι μερικώς συννεφιασμένη, με πολύ μικρή πιθανότητα βροχής, περίπου 10% την ημέρα και 5% το βράδυ. Οι θερμοκρασίες θα κυμανθούν από 14 έως 29 βαθμούς Κελσίου. Η ατμοσφαιρική πίεση αναμένεται να είναι σταθερή προς ελαφρώς αυξημένη, καθώς οι θερμοκρασίες θα παρουσιάσουν σταδιακή άνοδο, κάτι που είναι γενικά θετικό για τη δραστηριότητα των ψαριών. Οι άνεμοι θα είναι ασθενείς έως μέτριοι, κυρίως βορειοανατολική έως νοτιοδυτική, με ταχύτητα από 4 έως 7 μίλια ανά ώρα. Επίσης, αναμένεται αραιή σκόνη στην ατμόσφαιρα. Αυτές οι συνθήκες, με σταθερή πίεση και ήπιους ανέμους, είναι ιδανικές για ένα άνετο ψάρεμα. Θερμοκρασία του νερού. Η θερμοκρασία του νερού στην Κύπρο τον Νοέμβριο κυμαίνεται γύρω στους 23 βαθμούς Κελσίου. Αυτή η τάση ψήξης του νερού είναι ιδιαίτερα σημαντική, καθώς οθεί πολλά αποδημητικά είδη ψαριών να πλησιάσουν τις ακτές, κάνοντας το ψάρεμα πιο παραγωγικό. Τα ψάρια είναι πιο ενεργά σε αυτές τις θερμοκρασίες, αναζητώντας τροφή πριν από τον πλήρη ερχομό του χειμώνα. Φάση σελήνης. Την 21 Νοεμβρίου 2025 θα έχουμε αύξον μηνίσκο, μόλις 0,6 ημερών, με 0% φωτεινότητα.
Η προηγούμενη ημέρα, 20 Νοεμβρίου, ήταν η Νέα Σελήνη. Πολλοί ψαράδες πιστεύουν ότι οι ημέρες γύρω από τη Νέα Σελήνη είναι εξαιρετικές για ψάρεμα, λόγω των ισχυρότερων παλιριών που επηρεάζουν τη δραστηριότητα των ψαριών. Η αυξανόμενη σελήνη συχνά συνδέεται με αυξημένη όρεξη των ψαριών. Γενική δραστηριότητα ψαριών. Ο Νοέμβριος στην Κύπρο σηματοδοτεί την κορύφωση της φθινοπορεινής αλλιευτικής περίοδου. Τα ψάρια είναι γενικά πολύ δραστήρια, ειδικά τα αποδημητικά είδη που κινούνται προς τις ακτές. Οι θερμοκρασίες είναι ακόμα αρκετά ήπιες, επιτρέποντας στα ψάρια να τρέφονται ενεργά. Συνολικά, ο κλέβας για την Παρασκευή, 21 Νοεμβρίου 2025, προβλέπεται να είναι καλός έως πολύ καλός. Με κάποιες περιόδους να είναι εξαιρετικές. Η σταθερή ατμοσφαιρική πίεση, οι ήπιοι άνεμοι, η θερμοκρασία του νερού που ευνοεί την προσέγγιση ψαριών στην ακτή και η φάση της σελήνης μετά τη Νέα Σελήνη, όλα συνηγορούν σε μια ημέρα με αυξημένη δραστηριότητα των ψαριών. Αυτά, φίλοι μου, για τον σημερινό μας πρόγνωση. Ελπίζω να σας βοήθησα να οργανώσετε το ψάρεμά σας. Να έχετε όλη νυφάδα, ούτε λέπη. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε like και να αφήσετε τα σχόλιά σας κάτω. Έχετε κανένα ιδιαίτερο σχέδιο για ψάρεμα αυτή την Παρασκευή? Ποια είναι τα αγαπημένα σας δολώματα για τσιπούρα ή λαβράκι τον Νοέμβριο? Μοιραστείτε τις εμπειρίες και τις συμβουλές σας με την υπόλοιπη παρέα. Μέχρι την επόμενη φορά, καλά ψαρέματα.